ανθρώπινα δικαιώματα είναι ο θεμέλιος λίθος κάθε σύγχρονης κοινωνίας. Επιλέξαμε 4 από αυτά και τα συνδέσαμε με έργα τέξτ που αφηγήθηκαν τον αγώνα για την κατοχήρωσή τους ή εξήμισαν την αξία τους. Το άρθρο 26 κατοχυρώνει το δικαίωμα στην εκπαίδευση, δωρεάν και ίση για όλους, χωρίς διακρίσεις. Ο Νόρμαν Ρόκουελ με τον πίνακα «The Problem We All Live With» μας δείχνει τι συμβαίνει όταν αυτό το δικαίωμα παραβιάζεται. Απεικονίζει την 6χρονη Ruby Bridges στην πρώτη της μέρα σε ένα σχολείο λευκών, μέσα σε κλίμα ρατσιστικού μίσους. Το λευκό της φόρεμα συμβολίζει την αθωότητα που έρχεται αντιμέτωπη με τη βία, όπως φαίνεται από τη σπασμένη ντομάτα στον τοίχο. Είναι μια υπενθύμηση ότι η ισότητα στην εκπαίδευση είναι μια κατάκτηση που πρέπει να υπερασπιζόμαστε καθημερινά. Ο πυρήνας των δικαιωμάτων βρίσκεται στο άρθρο 3, το δικαίωμα στη ζωή, την ελευθερία και την ασφάλεια του ατόμου. Η Γκερνίκα του Πικάσο είναι η πιο ισχυρή καλλιτεχνική διαμαρτυρία για την παραβίαση αυτού του δικαιώματος. Αποτυπώνει τη φρίκη του βομβαρδισμού αμάχων, μετατρέποντας τον πίνακα σε μια σιωπηλή κραυγή ενάντια στον πόλεμο και την καταστροφή της ανθρώπινης ζωής. Η τέχνη εδώ γίνεται καταγγελία. Άρθρο 19. Προστατεύει την ελευθερία έκφρασης και γνώμης, το δικαίωμα να αναζητούμε και να μεταδίδουμε ιδέες ανεξάρτητα από σύνορα. Το σουρεαλιστικό έργο Ocean Breeze του Βλάντιμιρ Κάς συνδέεται με αυτό μεταφορικά. Το πλοίο με τα πανιά φτερά πεταλούδας συμβολίζει πως η ελεύθερη σκέψη, όταν απελευθερώνεται, μπορεί να ταξιδέψει στον απέραντο ωκεανό του κόσμου με την ελαφρότητα και την ομορφιά ενός ανέμου, φτάνοντας παντού. Η ελεύθερη έκφραση δίνει φτερά στις ιδέες μας. Το άρθρο 27 εγγυάται το δικαίωμα να μετέχουμε ελεύθερα στην πολιτιστική ζωή και να απολαμβάνουμε τις τέχνες. Η νίκη της Σαμοθράκης, ένα αριστούργημα της ελληνιστικής γλυπτικής, συμβολίζει την αιώνια αξία της τέχνης. Η δυναμική της μορφή και η εψεγάδιαστη ομορφιά της μας υπενθυμίζουν πόσο σημαντικό είναι να προστατεύουμε αυτά τα έργα ως κοινή κληρονομιά της ανθρωπότητας. Η τέχνη μας διδάσκει ότι αυτά τα δικαιώματα είναι αλυσίδα. Χωρίς το δικαίωμα στη ζωή, άρθρο 3, δεν υπάρχει καμία δυνατότητα. Χωρίς την εκπαίδευση, άρθρο 26, δεν μπορούμε να κατανοήσουμε την αξία της πολιτιστικής κληρονομιάς. Άρθρο 27. Και χωρίς την ελευθερία της έκφρασης, άρθρο 19, δεν μπορούμε να υπερασπιστούμε κανένα από αυτά. Αυτή η σύνδεση είναι η δύναμη της ανθρώπινης αξιοπρέπειας.